Κύριε Βλάχο, παρακαλώ, 3 λεπτά ο κάθε ένας. Παρακαλώ να σεβαστούμε τον χρόνο. Ευχαριστώ. Καλησπέρα και από μένα. Εκ μέρους του Εμπορικού Συλλόγου Ιωαννίνων, ζητάμε να μην περάσει το νέο χαράτσμα στις τσέπες μας. Την ώρα που μόλις το 19% των μικρών επιχειρήσεων είδαν αύξηση τζίρου το 25%, ενώ πάνω από το 45% κατέγραψαν μείωση, το λειτουργικό κόστος αυξήθηκε κατά 35% μέσα σε ένα χρόνο, με ενέργεια, ενοίκια, πρώτες ύλες και υπηρεσίες να ξεφεύγουν από κάθε έλεγχο. 3 στις 10 επιχειρήσεις δεν έχουν καθόλου ρευστότητα και 1 στις 4 διαθέτει κεφάλαιο για λιγότερα από 1 μήνα λειτουργίας. Οι ληξιπρόθεσμες οφειλές έχουν γίνει μόνιμη θηλιά, καθώς κάθε αύξηση φόρου ή εισφορών μεταφράζεται σε άμεσο κίνδυνο κατασχέσεων και πληστηριασμών την ίδια ώρα που η Δημοτική Αρχή προκλητικά μας ζητάει να βάλουμε ακόμα πιο βαθιά το χέρι στην τσέπη, καθώς εισηγείται την αύξηση δημοτικών τελών. Οι έμποροι, οι μικροί επαγγελματίες, παρά τις κυβερνητικές τριαμβολογίες περί ανάπτυξης και φοροελάφρυνσης, η πραγματικότητα που βιώνουμε είναι τελείως διαφορετική. Συρρίκνωση εισοδημάτων, εκτείναξη του κόστους λειτουργίας, νέα χρέη, συνεχόμενα λουκέτα και μια μόνιμη αίσθηση ότι δεν βγαίνει ο μήνας. Αρνούμαστε να δεχτούμε ότι ένας αυτοαπασχολούμενος έμπορος που παλεύει για το μεροκάματο επιβαρύνεται με τους ίδιους συντελεστές με τις μεγάλες εμπορικές αλυσίδες, τις τράπεζες και τους κάθε λογής επιχειρηματικούς ομίλους που δραστηριοποιούνται στην πόλη και έχουν σκάσει από τα κέρδη τους. Δεν είναι ούτε δίκαιο ούτε ηθικό. Αυτή είναι η στήριξη της μικρής τοπικής ατομικής επιχείρησης. Δεν αντέχουμε άλλες αυξήσεις για υπηρεσίες που χρόνια χρυσοπληρώνουμε και δικαιούμαστε. Έχουμε πνιγεί στους φόρους, στα τέλη και τα κάθε είδους χαράτσια. Δεν ανεχόμαστε υπηρεσίες που έπρεπε να καλύπτονται από τον κρατικό προϋπολογισμό να φορτώνονται ξανά μέσω των δημοτικών τελών στις πλάτες μας. Απαιτούμε γενναία μείωση άνω του 50% των δημοτικών τελών για τους οικιακούς και μικρούς επαγγελματικούς χώρους, αύξηση του συντελεστή στις μεγάλες επιχειρήσεις, τις τράπεζες και τους ομίλους που λειτουργούν στην πόλη μας. Όχι στη λογική της ανταποδοτικότητας, χρειάζεται αύξηση των κονδυλίων από τον κρατικό προϋπολογισμό για την κάλυψη των αναγκών των κατοίκων της πόλης μας. Πλήρη απαλλαγή από τα δημοτικά τέλη για τις ειδικές κατηγορίες, ΑΜΕΑ, μονογονοϊκές οικογένειες, πολυτέκνους και ανέργους. Ευχαριστώ.